τι συμβαίνει όταν δύο τρελοί φίλοι από Ελλάδα βρίσκονται στη Βραζιλία. Βραζίλια. Το πρώτο επεισόδιο του World Party προσγειώνεται με άγριες διαθέσεις στο Ρίο ντε Τζανέιρο, το Μπραζίλ. Τον Μπραζιλέρο. Εγώ είμαι λάτρης του καφέ. Οι εμπειρίες και οι καταστάσεις που ακολουθούν δεν περιγράφονται με απλά λόγια. Σε τι να βάλουμε στοίχημα? Κάποιος χάσει θα φορέσει το μαγιό το Ζούντα. Κάτι θέλει να τρώει όλη τη μέρα. Αν έχεις καταλάβει ότι you only live once, τότε ανήκεις και εσύ στην παρέα του World Party. World Party. Ετοιμαστείτε για τη νέα τηλεόραση. Αυτή τη Δευτέρα, το World Party χάνεται στα βάθη της ζούγκλας του Αμαζονίου. So we are in the middle of the jungle. Yes. Εκεί, μακριά από κάθε είδους ανέσεις, τεχνολογία και ίντερνετ, Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. θα έρθει σε επαφή με την άλλη πλευρά του πλανήτη μας. Την πιο αυθεντική. Η κοπέλα που θα βρεις να μην ανοίξει το Facebook σου ποτέ. Και φυσικά θα το ζήσει μέσα από την ιδιαίτερη τρελή ματιά του Σάκη και του Γιώργου. Καλύτερα να κολυμπούσα στο νερό με το ανακόντα. Αυτή τη Δευτέρα 13 Μαΐου στις 12 το βράδυ στην ΕΡΤ3, το World Party μας πάει Αμαζόνιο.